Τα τελευταία 2 έτη έχουμε καθιερώσει και μιλούμε για κάποια από τα αλλογραφικά στοιχεία τα οποία είχαν οι δικοί μας στον Πόντο. Η επιλογή γίνεται κάθε φορά από εμένα, αλλά αφορά διαφορετικές περιοχές. Έχουμε πει και τις άλλες 2 χρονιές, ήταν λίγο πικάντικα κάποιες φορές, ήταν πάντως ενδιαφέροντα. Φέτος επέλεξα να μιλήσουμε λίγο για τις προετοιμασίες οι οποίες έκαναν οι δικοί μας προ της κακοκαιρίας, πριν το χιόνι. Επομένως, εκεί θα επικεντρωθούμε. Όταν το χιόνι έκανε νωρίς την εμφάνισή του, τότε η ταλαιπωρία των κατοίκων ήταν μεγάλη, γιατί δεν είχαν προφτάσει να κάνουν όλες τις προετοιμασίες τους και κυρίως δεν είχαν προφτάσει να κατεβάσουν τα ζώα από το παρχάρι. Συνήθως όμως το μόνιμο χιόνι έπεφτε τον Νοέμβριο και στα ορεινά, όπως στη Σαντά, που είχε υψόμετρο 1800 μέτρα και έχει βέβαια, κρατούσε ως τον Απρίλιο. Αυτό φαίνεται και από το εξής δύστιχο. Εξέβαινε ο τριγομηνάς και σέβεν αεργίτες, τα χιόνια έγκαιεν και έστρωσεν, άμμον καλός τεχνίτες. Έτσι ερχόταν στον Πόντο το χιόνι ή τα χιόνια. Έλεγα στην Κερασούντα, την Ινώ ή την Τρίπολη χιονίζει, ενώ στα Κωτήρα, τη Σαντά, τη Τραπεζούντα και τη Χαλδία έλεγαν χιονίζει. Σε ένα άλλο δύστιχο έχουμε το Ρασίν χιονίζεται, πέρο ήλον λύεται. Βλέποντας χιονισμένα όλα γύρω οι κάτοικοι του χωρίου Σταυρίν, έλεγαν πως άστρισαν τα βουνά και τα χωράφια από τα χιόνια. Τα ρασία εσονάτσαν ασουσών. Όπως παντού, έτσι και στον Πόντο, οι πρώτες νυφάδες του χιονιού, τα σιωνοπάτουλα, το πρώτο χιόνι, τους έκανε εντύπωση. Οπότε στην περιοχή Χαλδίας έβγαιναν έξω, είτε μεμονωμένοι είτε σε ομάδες, για να παίξουν χιονοπόλεμο, τα χιονοκούσια. Όταν όμως ο καιρός ήταν συνέχεια κακός και έριχνε χιονόνερο, ήταν κατάβρεχτος ή χιονόβρεχος, πάντα κακοκαιρία ή χιονοβρεχή, όπως έλεγα στα Κωτήρα, ή χιονόβρεχος στη Χαλδία, και όταν λέμε Χαλδία εννοούμε την Κιμισχανά, δηλαδή την Αργυρούπολη, τότε οι κάτοικοι αγριεύονταν και κλείνονταν για μέρες, ίσως και εβδομάδες μέσα στα σπίτια τους. Άλλες φορές πάλι χιόνιζε και φύσαγε δυνατά, οπότε αν κάποιος τολμούσε να βγει έξω, τον απέτρεπαν λέγοντάς του «Οξυκές βουλκανίζ, και εσύ πού θα πας?» Πολλές φορές στα βουνά ήταν τόσο πολύ το χιόνι, ώστε ερχόταν και έφευγε η άνοιξη, και αυτό δεν είχε λιώσει ακόμα, όπως παρατηρούσε ο ποιητής λαός μας σε ένα δύστιχο από το Σταυρί. «Ακεί το πέραν τα ρασιά, ντό πολλά εσονίγαν. Έρθεν και δεύεν άνοιξη, τα σώνα του και λίγαν». Για να απαντήσει με ένα άλλο, ότι δεν ανησυχούσε, αφού είναι μαθημένα τα βουνά από τα χιόνια και δεν πρόκειται να το μάθουν τώρα. «Ακίνα τα ψηλά ρασιά, σωσόν δεν κυπαθάνε. Πασκύντο είναι αμάθετα και τώρα θα μαθάνε». Παρατηρώντας όλα εκείνα τα φυσικά φαινόμενα και το σκληρό χειμώνα, είχαν φιλοσοφήσει και είχαν διαπιστώσει όμορφες σκέψεις, τις οποίες πολλές φορές έλεγαν μεταφορικά και άλλες φορές κυριολεκτικά. Στην πρώτη περίπτωση, για άνθρωπο αλαζόνα που ταπεινώνεται από τη δυστυχία, έλεγαν «Τα άγρια τα μοχτερά, τα χιόνια ημερώνουν». Δηλαδή, τους αγριόχειρους τους ημερώνουν τα χιόνια. Τόσο πολλοί είχαν εξοικειωθεί με το χιόνι, ώστε το αντιμετώπιζαν σαν κάτι πολύ φυσικό, αφού το χιονοφός, δηλαδή η αντάρια του χιονιού ή η κορυφή του βουνού, η πάντοτε σκεπασμένη με χιόνι, ήταν δεμένο με την καθημερινή του ζωή στα ορεινά μέρη. Έτσι στην Κερασούντα, Τραπεζούντα και Χαλδία, την κάτασπρη προβατίνα τους την ονόμαζαν Σονάρα, στη Σαντά τη Λευκή Αγελάδα ή Σονοφόρα, και το σκύλο τους στη Σαντά και Χαλδία το λέγανε Σονάρας. Παρόμοια και το κατάλευκο σαν χιόνι λουλούδι το έλεγαν Σονοτσίτσεκον, ενώ τα ρούχα τα πλημμένα και κάτασπρα τα έλεγαν Σόνεα, και στην περιφέρεια Τρυπόλεως και Κερασούντας Πατούλεα. Επίσης υπήρχε και όνομα γυναίκας η Σονού, και όταν κάποιος αποτύχανε σε κάποια δουλειά του, έλεγαν «Τα χιόνια αλεύρια επίκεν», δηλαδή τα χιόνια τα έκανε αλεύρια. Στην φράση που προκαλεί εντύπωση, μία φράση που προκαλεί εντύπωση είναι και αυτή που έλεγαν για τον πονεμένο άνθρωπο, αυτόν που αναλυόταν σε άφθονα δάκρυα, όπως τα χιόνια όταν λιώνουν και γίνονται νερά. Ένω χιόνια και νερά, δηλαδή έγινε χιόνια και νερά. Όταν μάλιστα το χιόνι έφτανε το 1 και 1,5 μέτρο, έλεγε ο λαός «Τα στράτας χιονιγμένα είναι, τα δέβα σε πιάσταν». Δηλαδή οι δρόμοι είναι χιονισμένοι και τα περάσματα είναι πιασμένα.
Οι κάτοικοι της Αργυρουπόλεως, μετά το σταμάτημα των μεταλλίων και ως το 1887 ξενιτεύονταν για να βρουν δουλειά από τα μέσα Μαρτίου ως τα τέλη Οκτωβρίου. Επιστρέφοντας όμως το χειμώνα στη Γενέτρα, περνούσαν με τα πατροπαράδοτα ήθη και έθιμα. Τα σπίτια ήταν συνεχόμενα με χωματένια στέγη, το δώμαν με όλον το σπίτι, όπου ήταν τα αμπάρια με τα τρόφιμα. Στο δωμάτιο έβαζαν τη σάγκα για να ζεσταθούν και άρχιζαν τα βράδια τα παρακάτια. Δεν έπιναν ούτε χαρτόπαιζαν, αλλά κουβέντιαζαν και έλεγαν ιστορίες και παραμύθια. Πάνω στο σινίν, δηλαδή ένα μεγάλο δίσκο, η νοικοκυρά τους πρόσφερε καρπούς, χυμούς και άλλα, ενώ διατηρούσαν τα έθιμα με το καλαντόνερο, τα μομοέρεα, τα καρναβάλια και το φώτισμα των σπιτιών και των κήπων κατά την εορτή των φώτων. Στη Σαντά, οι άντρες ξενιτεύονταν στη Ρωσία και αλλού και επειδή γύριζαν μετά από 2 ή 5 χρόνια, έτσι το βάρος όλης της δουλειάς έπεφτε στις γυναίκες. Το χειμώνα μάλιστα μερικές κατέβαιναν στην Γεμουρά και στα Σούρμενα, όπου είχαν λίγα χωράφια, και άλλες δούλευαν στο μάζιμα του καλαμποκιού. Όσες έμεναν στη Σαντά έγνεθαν και ήφαιναν σάλια, δηλαδή μάλινα υφάσματα που ήταν περισσότερο